Η οικογένειά μου είναι πολλές γενιές ζαχαροπλαστών, οι οποίοι ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη και όπως γνωρίζετε η ζαχαροπλαστική είναι μια πολύ ιδιαίτερη τέχνη, είναι μια πολύ δύσκολη τέχνη. Η ενασχόληση με τη ζάχαρη είναι πάρα πολύ λεπτές ισορροπίες και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ βέβαια με την βοήθεια του πατέρα μου να εξασκήσω τα αισθητήρια της γεύσης μου έτσι ιδιαίτερα. Τελείωσα το τη χημική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Βρέθηκα στο Πανεπιστήμιο να παρακολουθώ μαθήματα ενολογίας από τον καθηγητή μου, τον κύριο Σουλή, και με τη βοήθειά του καθηγητή μου πήγα στο Μπορντό. Το κτήμα Α δημιουργήθηκε το 1997 σαν νομικό πρόσωπο, αλλά οι δύο συνειδητές, ο Μάκης Μαυρίδης και εγώ, αρχίσαμε την προσπάθεια να μαζεύουμε τα αμπελοτεμάχια εδώ στην περιοχή του Αμυντέου από το 1995, να φυτεύουμε τα πρώτα μας αμπέλια δηλαδή, και στη συνέχεια να βγάζουμε το πρώτο μας κρασί, η πρώτη μας εμπορική σοδιά, να είναι το 2003. Η περιοχή εδώ του Αμυντέου είναι μια περιοχή ονομασίας προέλευσης, όπου βέβαια το ξινόμαυρο κυριαρχεί. Είναι εδάφη τα οποία καλυπτόταν πριν 15 με 20.000 χρόνια από λίμνη, οπότε είναι πλούσια σε ιχνοστοιχεία. Είναι βέβαια εδάφη χαμηλής γονιμότητας λόγω του υψηλού ποσοστού άμμου. Και ένα σημαντικό στοιχείο είναι επίσης ότι το αμπέλι εκπαιδεύεται, και αυτός ήταν ο λόγος που καθυστερήσαμε και όλη την παραγωγή κρασιού, εκπαιδεύεται στο να μπορέσει το ριζικό του σύστημα να προσαρμοστεί στις δύσκολες συνθήκες τις εδαφικές. Η περιοχή, λόγω του ότι είναι σε οροπέδιο, η ζώνη του Αμυντέου βρίσκεται μέσα σε ένα οροπέδιο που από βορρά βρίσκεται το όρος Βόρας, από δυτικά το όρος Βίτσι και από νότιο-νοτιοανατολικά βρίσκεται το Βέρμιον. Τα τρία όρη δημιουργούν ένα οροπέδιο και συνθήκες τέτοιες ώστε όλα τα συστήματα τα κλιματικά που έρχονται να εκτονώνονται στις γύρω περιοχές. Εκτός από το ξινόμαυρο που καλλιεργείται, οι ποικιλίες που καλλιεργούμε εδώ πέρα είναι το σιρά, η μαυροδάφνη, το μερλό, είναι οι κύριες ποικιλίες ερυθρές. Βέβαια και κάποιες άλλες λιγότερο ή περισσότερο άγνωστες είναι το Μοντεμπουλτσιάνο και το Τανάτ, και από λευκές ποικιλίες είναι η Μαλαγουζιά και το Σοβινιόν Μπλάν, οι δύο κυρίαρχες ποικιλίες. Είμαστε το πρώτο κτήμα που έχει κάνει την πρώτη υπόγεια εγκατάσταση άρδευσης στην Ευρώπη, όπου εφαρμόζουμε μια διαδικασία που λέγεται ελεγχόμενο στρες στον αμπελώνα. Ο αγγλικός όρος είναι RDI, Regulated Deficit Irrigation, όπου στην ουσία δημιουργούμε τις ιδανικές συνθήκες έτσι ώστε το κάθε φυτό να μπορεί, στο κάθε φυτό να μπορεί να ελέγχεται το στρες του, και η δημιουργία στρες μας δίνει ποιοτική πρωτεΐλη. Πρέπει να πω εδώ ότι πολύ σημαντική συνδρομή σε όλη αυτή τη διαδικασία στην εταίρο μου, συνεργάτη μου, φίλου μου, του Μάκη του Μαυρίδη, ο οποίος βέβαια είναι 3 γενιές αμπελουργός, και μπορέσαμε και στήσαμε εδώ μια ιστορία η οποία είναι πραγματικά πρωτοποριακή. Έχουμε αυτή τη στιγμή πάνω από 800 στρέμματα, πάνω από 800 ιδιόκτητα στρέμματα. Έχουμε μια εφαρμογή στην αμπελοκαλλιέργεια που είναι πραγματικά αμπελουργία ακριβίας, και απαιτεί χρόνο, κόπο, πολύ μεγάλη επένδυση και πολλά στοιχεία αγάπης για αυτό που κάνουμε.
η αμπελουργία ακριβίας, ήδη κάναμε τα πρώτα τεστ με δορυφορικά προγράμματα, τα multicoloring scanning του αμπελώνα μας φέτος. Προσπαθούμε να είμαστε έτσι ένα βήμα μπροστά από αυτό που έχει ο παγκόσμιος καταναλωτής για την Ελλάδα. Δεν έχουμε χάσει καμιά συνεργασία μέχρι τώρα. Καθημερινά δημιουργούμε μια καινούργια συνεργασία. Εξάγουμε σε 21 χώρες στον κόσμο. Και φανταστείτε ότι ουσιαστικά λειτουργούμε, δηλαδή από τη σοδιά του 2003 που βγήκε στην αγορά το 2005. Είμαστε μια πολύ πρόσφατη εταιρεία. Το κρασί δεν είναι πια αγάπη, είναι ένα ατέλειωτο πάθος όπου κάθε μέρα είναι διαφορετική. Το κρασί είναι ένα από τα πολύ λίγα προϊόντα που συνδέονται άρρηκτα με τη γη του, με το οικοσύστημα στο οποίο μεγαλώνει, με τους ανθρώπους που λειτουργούν δίπλα του και όλη αυτή η διαδικασία, το ότι κάθε μέρα είναι μια νέα μέρα, είναι πολύ συναρπαστική διαδικασία.